μέσα στην κάμπλα τώρα να έχουν ένα πράγμα στο χέρι να πετάνε την κόμπινα ή να είναι να που πάνε στην τράπεζα και βγάζουν δάνειο σε φοιτητή σε 19 χρόνια. Έχω ένα συμμαθητή μου, για αυτός γίνεται διευθυντής κάποιες σημαίες Σπάρκας στη Γερμανία. Μεγάλη τράπεζα, είναι ένα σπουδαίο στη Γερμανία, Σπάρκας. Και μπορεί και τάκι το φέρνει στην περιοχή της δική μας. Γεια σου, Γιώργο, κάτι καλά, καλά. Πού είσαι στην τράπεζα? Στο πάρε, τελείως και όχι Σπάρκας. Δεν έχω λογαριασμό εγώ εκεί την ώρα. Θέλω κανένα δάνειο, δεν είναι συντρόφες. Όλο έχω να κάνει μετακόμιση, του λέω, ξέρω εγώ, να πάω ένα σπιτάκι έτσι. Στη Γερμανία τώρα. Το λέω, να του συνιάρω, να μου πάει κανένα 15-20, του λέω. Μου λέει, πέραν τράπεζα. Τίποτα, εγώ άλλο. Όχι, δεν έκανε ελληνικά, ήθελε. Πού τα πάω, μου λέει, ένα δεκαί κόνταξη γρήγορα και τράβα μου λέει στο ταμείο, πριν έρθει ο προϊστάμενος του και λέξη. Εσύ δεν λέει. Ναι, και λέξη ξέρω εγώ ότι κάτσε, δεν σου φύγει ακόμα την πιστοποίηση του δουλεύει. Τον εργοδότη. Πάω στο ταμείο, εγώ δεν το πίστευα, το είπα θα πει και το είπα για μένα. Πήρα έτσι λεφτά. 15-16 χιλιάρικα. Αυτό κάπου το βιβλίο, δεν το λέω εγώ. Εγώ λέω, παραφέρθηκα, ναι, αλλά η τράπεζα είχε παραφέρθει. Αυτό ξέρω ότι μ' άνοιξε, δεν μπορεί να μου δώσει 15-16. Εγώ τελικά μετά δεν λέω σκοτεινό μάνα, εγώ δεν έκανα κάτι. Θέλω με παίχτης, μ' άρεσε. Ναι ρε, γεια σας. Γιατί μου κάνανε διακανονισμό, θα δώσω 4-500. Παίζει, ο διακανονισμός παίζει. Δεν είχαμε τα χάσουμε όλα. Ναι, ας πάρω το τελευταίο. Και ο Βασιλιάδης αυτός, τελικά το σηκάρανε τράπεζα. Όχι μόνο από μένα, έχει σε πολλούς χάρη. Α, έχει κάνει... Ναι. Ανοίγει ένα γραφείο ταξιδιών. Να ανιδοχέρεις. Ανοίγει ένα γραφείο ταξιδιών, Αυτό δεν μας το παίρνει. Πάρτε ένα λεφτά, πάρτε αυτός είναι άλλες. Ανοίγει ένα γραφείο ταξιδιών, μέσα πέντε στο Γιάτσα και παίρνει όλοι οι Έλληνες. Γραφείο ταξιδιών. Πήγαινε άλλος εισιτήρια, έγινε εισιτήρια Αγκώνα, Ιταλία, με τρένο, με πλάνο, ό,τι ήθελε. Και τους έλεγε. Μετά άμα τα κλείσετε πριν το Πάσχα για το καλοκαίρι ρε παιδί μου, θα σας στείλω εγώ 25%. Αλλά επειδή είναι ελεύθερο, θα πληρώνει το. Κατάλαβε. Μπορούν είχε μαζέψει καλά 110.000 πλάκα. Ήταν μια Βραζιλιάνα μαζί. Πέραν εισιτήριο αυτός ο ίδιος. Δηλαδή πόσα λεφτά, 100? Κάτα 10.000 μάρκα, μιλάμε τώρα το 1985. Πόσα είναι 100? Είναι πάλι τα μισά. Είναι 55.000 ευρώ δηλαδή, αλλά το 1984, είναι 85. Και την κάνει Βραζιλιάνα, την Βραζιλιάνα, το ακόμα την κάνει. Να ακούσει ότι είχε ανοίξει ένα οίκο μούδας, ρούχα και τέτοια στην Βραζιλία, εκεί η γυναίκα. Καλά εξηγείται. Ο Νίκος, δεν μπορεί να κάνει κάτι δουλειά έτσι, αλλά ήταν φως μαφιόζου. Δεν θα ξαναδεί. Μια φορά δεν μου πει αυτό. Σιγά μην το ξαναδείτε σαν κύριε του. Άρεσε η Βραζιλία, αυτό θέλει να πει τα τρίτα μανιτάρια του έγινε. Εμείς τι ώρα είναι, άμα τραβάμε πάλι τα αυτιά μας. Το 10.30. Πώς είναι? 10.30. Πω μαλάκι, θες ότι τώρα θες πάμε πάλι παρέλους. Τι ώρα? 6. 6 παρέλους. 5.30 ώρα. 5.30, κάτσε να βάλω. 5,5 ώρα μαλάκι. Τι μας είπε. Όπου κάνει ώρα. Και πού είσαι μέσα στο εργαστήριο? Αύριο ναι, μέσα. Βάζεις μου. Δεν ξέρω να κάνω. Βάζεις μάσκα ρε μαλάκι. Τώρα βάζω συνέχεια, τώρα ξεχνάω μου βγαίνω έξω με τη μάσκα. Ναι, αδειά της συνήθειας είναι. Όχι τίποτα άλλο, να σου πει τώρα κάποιος κάποια μέρα είναι χιλιάδο. Τώρα έριξα Μαλάκα είναι που είναι. Είναι ότι χειρότερα αυτές είναι αθηνιάσεις, φίλε. Είναι